ευτυχισμένοι και είναι αντίτυπα του βιβλίου. Ενώ δίπλα τους βρίσκεται και ο βουλευτής Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας, Παναγιώτης Ψωμιάδης. Και στηρίζουμε την προσπάθειά σου. Στηρίζουμε την προσπάθειά σου. Ποια προσπάθεια κάνει και τη στηρίζεις κιόλας? Το κράτος δια του νομάρχη του στηρίζει την προσπάθεια της Βέρας Λάμπου. Πώς λέγεται? Λόλα. Εσύ είσαι ο Λούλης. Ποια θα κάνει τη Λόλα? Ποιος θα κάνει τη Λόλα? Τι γλυκιά τυραννία πρέπει να είναι αυτή η γυναίκα? Φιώνα, δάκωσε με λίγο, γιατί νομίζω ότι ονειρεύομαι. Ωραίο άρωμα και ωραίο χορό, ωραία αρμονία. Κάνουμε ένα καλύτερο πλάνο, σε παρακαλώ, να φέρνουμε ολόκληρος. Ακούω, για πες μου τις ερωτήσεις. Κάτσε λίγο. Δεν είναι δυνατόν, δηλαδή ξέρεις ότι σε αγαπάω. Είναι δυνατόν, έρχομαι για μια εκδήλωση να με ρωτήσεις για τα Σκόπια. Πρώτα θα ρωτήσεις και αυτό που κάνω εγώ. Γιατί βλέπετε στις δημοσκοπήσεις μέσα στην πόλη Θεσσαλονίκης, στην Α Θεσσαλονίκης, ότι έρχεστε τρίτος τέταρτος. Έχεις πρόβλημα? Ο ταλαντούχος κύριος Ψωμιάδης, σε μία από τις τελευταίες του εμφανίσεις, ως τιμωρός του κακού. Να προσέξεις όταν μιλάς στον νομάρχη. Νομάρχης, σύντομα και στα ζωντανά. Τον είχε αρπάξει και δεν τον άφηνε με τίποτα. Καλώς ήρθατε. Ελάτε, δεν θα σας αφήσω έτσι. Δεν μπορώ. Είστε πειρασμός. Είμαι αρρώστια. Είμαι αρρώστια. Καθαρά. 8 χρόνια καθαρά χέρια, δεν βαρέθηκες? Πλήρωσέ τα λίγο. Αυτό είναι το χρέος του κάθε νομάρχη, που σέβεται τον πολιτισμό. Ξέρει ο Λιάννης ότι είναι ένα κομμάτι της ψυχής μου. Άρα είναι Μακεδονία ή δεν είναι? Εγώ με εκπροσώπους του Σκοπίων δεν μπορώ να συζητήσω. Γεια σας. Κύριε Ψωμιάδη, είσαι ένας γελίος, καραγκιόζης εθνικιστής. Μία ώρα την ημέρα πηγαίνω στο μαγαζί μου με τις ανατομικές παντόφλες στα Fly Float. Έτσι. Ναι. Και όποτε μπορώ πάω και στο μαγαζί της γυναίκας. Χορεύετε, κύριε Δωμάργα, χορεύετε. Θα καθίσω να σκάσω. Εμείς δουλεύουμε εδώ. Δεν βλέπετε τηλεοράση. Δουλειά γίνεται εδώ. Και στην άμεση έχουμε κάνει. Δεν είμαι προδότης, γεια σας. Έβγαλε σημαία στη Βουλή της Έλληνας. Αυτό δεν είναι σωστό. Άφησε εμένα να πετράλει μια περιοχή 20 χρόνια έτσι. I've been lost inside my head.